λήψη βίντεο μέσω drone γίνεται ολοένα και πιο διαδεδομένη. Οι εταιρείες τεχνολογίας έχουν δημιουργήσει μοντέλα για κάθε γούστο που καλύπτουν από τα απλές μέχρι πιο επαγγελματικές λήψεις. Αναμφίβολα, ένα από τα πιο εντυπωσιακά χαρακτηριστικά είναι το FPV, που δίνει στο χρήστη τη δυνατότητα προβολής πρώτου προσώπου. Ένα από τα πλέον διάσημα μοντέλα που διαθέτουν αυτό το χαρακτηριστικό είναι το DJI FPV. Και τώρα, το Avatar της DJI είναι το δεύτερο μοντέλο FPV και το πρώτο drone σε στυλ Cinewhoop. Συσκευάζει ένα σύνολο χαρακτηριστικών και μια στιβαρή κατασκευή σε μια έξυπνα σχεδιασμένη, βελτιστοποιημένη λύση. Πριν η DJI παρουσιάσει το πρώτο της drone FPV το Μάρτιο του 2021, η λειτουργία αυτού του τύπου drone προϋπέθετε την εκμάθηση ενός εντελώς νέου και πολύπλοκου συνόλου δεξιοτήτων. Αυτό δεν ήταν μια εργασία φιλική προς τους αρχάριους χρήστες. Ένα τυπικό drone δεν διαθέτει αυτοματοποιημένα χειριστήρια για να σταματήσει ή να αιωρείται στη θέση του, όπως κάνουν τα drones FPV της DJI. Τα μοντέλα της εταιρείας δεν απαιτούν επίσης να ξέρετε πώς να καλωδιώσετε τη δική σας κάμερα ή τους κινητήρες σας ή πώς να ρυθμίζετε τις ραδιοσυχνότητες και τις διαμορφώσεις τηλεχειριστηρίου. Η DJI άκουσε τα σχόλια των χρηστών της σχετικά με το πρώτο της drone FPV, διορθώνοντας τις ατέλειες με το Avatar. Στα 410 γραμμάρια έχει σχεδόν το μισό βάρος του προκατόχου του, ενώ έχει και μικρότερο μέγεθος. Αν δεν συντριβεί, το Avatar πιθανότατα δεν θα χρειαστεί να σταλεί για επισκευή, χάρη σε ένα συμπαγές πλαίσιο και ενσωματωμένα προστατευτικά έλικα. Διαθέτει επίσης μια βελτιωμένη κάμερα με αισθητήρα CMOS 48 MP που μπορεί να τραβήξει βίντεο 2,7 και 4K. Το Avatar διαθέτει επίσης μια νέα λειτουργία Turtle που γυρίζει τον drone από τη δεξιά πλευρά προς τα πάνω εάν βρεθεί ανάποδα στο έδαφος. Επιπλέον, ένα μικρότερο, ελαφρύτερο και πιο φιλικό προς το χρήστη ακουστικό DJI Goggles 2 είναι διαθέσιμο ως μέσο του πακέτου Avatar. Το Avatar απευθύνεται ξεκάθαρα σε αρχάριους, καθώς είναι έτοιμο να πετάξει κατευθείαν από το κουτί. Όσοι έχουν αφιερώσει χρόνο μαθαίνοντας πώς να κατασκευάζουν και να πετάνε το δικό τους σύστημα FPV, πιθανότατα δεν θα ενδιαφέρονταν για το Avatar. Εξετάζοντας τις πολυάριθμες προσφορές από τοποθεσίες χομπιστών FPV, ένα τυπικό σώμα FPV έχει μήκος και πλάτος περίπου 7,6 και 12,7 εκατοστών. Το Avatar, αν και μικρότερο από το Mini 3 της DJI, εξακολουθεί να είναι μεγαλύτερο από την πλειοψηφία των Cinewhoop FPV drones στην αγορά. Εάν ελπίζετε να εκτελέσετε πολύπλοκες πτήσεις σε κοντινή απόσταση από άτομα ή αντικείμενα, το Avatar πιθανότατα δεν πρόκειται να λειτουργήσει. Είναι ένα drone FPV για άτομα που θέλουν να πετάξουν στα ύψη, πάνω από βουνά ή ακτές και να μην ανησυχούν ότι θα χάσουν το drone εάν αποσυνδεθεί από το τηλεχειριστήριο. Το GPS και το GLO NASS, που δεν βρίσκονται στις περισσότερες ρυθμίσεις FPV, καθιστούν δυνατές αυτές τις πιο ασφαλείς πτήσεις. Τα προστατευτικά της προπέλας στο Avatar αποτελούν μέρος του κύριου πλαισίου. Είναι συμπαγή και δεν είναι εύκαμπτα όπως τα πιο μαλακά πλαστικά στηρίγματα που μπορείτε να βρείτε σε άλλα ανταγωνιστικά μοντέλα. Τούτου λεχθέντος, το Avatar είναι μια τεράστια βελτίωση σε σχέση με το εισαγωγικό μοντέλο FPV της DJI. Οι πιλότοι που είναι εξοικειωμένοι με τη λειτουργικότητα και τα χαρακτηριστικά του DJI θα βρουν εξοικείωση και άνεση στη λειτουργία αυτού του drone FPV. Επίσης, όσοι θέλουν να συνδυάσουν μερικά πλάνα FPV με άλλα κινηματογραφικά κλιπ που έχουν τραβήξει με παρόμοια drones DJI, θα είναι πιο εύκολο να τα ενσωματώσουν, καθώς οι κάμερες έχουν παρόμοια χρωματικά προφίλ. Ένα DJI Avatar Pro View Combo περιλαμβάνει το drone, το Goggles 2 και το χειριστήριο κίνησης χειρός. Η DJI προσφέρει επίσης ένα Fly Smart Combo στα $1.168 που περιλαμβάνει το αρχικό Goggle V2 που αναπτύχθηκε για το μοντέλο FPV. Το Kit Fly More περιλαμβάνει επίσης δύο επιπλέον μπαταρίες Intelligent Flight και έναν κόμβο φόρτισης με $220 επιπλέον. Τα Goggles 2, τα οποία είναι περίπου 167 x 104 x 81 χιλιοστά σε μέγεθος, είναι πιο κομψά και μικρότερα σε σύγκριση με το αρχικό V2. Υπάρχουν αεραγωγοί στη μία πλευρά, πιθανώς για να μην υπεθερμαίνονται και το πλαίσιο δεν καλύπτει το μεγαλύτερο μέρος της μύτης σας.
Αυτό τα κάνει πιο άνετα να φορεθούν για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Έχουν 2 κεραίες που προεξέχουν από την κορυφή αντί για 4, κάνοντας τη μεταφορά πιο βολική. Αντί να πατήσετε ένα κουμπί ή να το περιστρέψετε στο επάνω δεξιό μέρος των γυαλιών για να προσαρμόσετε τις ρυθμίσεις, το νέο Goggles 2 διαθέτει μια οθόνη αφής που ανταποκρίνεται στην κίνηση του δείκτη ή του μεσαίου δακτύλου σας. Σύροντας προς τα πάνω, προς τα κάτω ή προς τα εμπρός, μπορείτε να ενεργοποιήσετε τις ρυθμίσεις της κάμερας σε ένα μενού συντομεύσεων και το κύριο μενού. Όπως και οι προκάτοχοι του V2, το Goggles 2 βασίζεται σε μια εξωτερική μπαταρία που είναι συνδεδεμένη μέσω ενός καλωδίου τροφοδοσίας USB-C. Στο τέλος του καλωδίου υπάρχει ένα κλιπ που προσαρμόζεται στο επάνω μέρος της μπαταρίας για πρόσθετη ασφάλεια. Το Goggles 2 και το Drone Avatar συνδέονται με την τεχνολογία μετάδοσης O3+, της DJI, δίνοντας το drone εμβέλεια 10 χιλιόμετρα με διπλές συχνότητες. Ο ρυθμός μετάδοσης bit είναι στα 50 Mbps και η λειτουργία κοινού επιτρέπει στους θεατές με τα δικά τους γυαλιά να δουν την πτήση. Το Avatar μπορεί να πετάξει με το χειριστήριο κίνησης χειρός της DJI. Χωράει εύκολα στο ένα χέρι και διαθέτει κουμπιά που σας επιτρέπουν να εκτοξεύετε τον drone, να φρενάρετε και να αιωρείστε, καθώς και μια σκανδάλη μπροστά που σας επιτρέπει να επιταχύνετε ως και 54 χιλιόμετρα την ώρα. Μπορείτε να κατευθύνετε τον drone αριστερά, δεξιά, πάνω και κάτω, μετακινώντας το χέρι και τον καρπό σας. Αξίζει να σημειωθεί ότι μπορείτε να χειριστείτε το Avatar μόνο σε normal και sport mode με το motion controller. Για να το χρησιμοποιήσετε σε πλήρη χειροκίνητη λειτουργία, η οποία σας επιτρέπει να εκτελείτε αναστροφές και περιστροφές, θα χρειαστείτε το τηλεχειριστήριο FPV2 της DJI. Αυτό το τηλεχειριστήριο είναι εργονομικό και σας δίνει άμεση πρόσβαση σε λειτουργίες όπως επιστροφή στο σπίτι, λειτουργίες πτήσης, προφίλ φωτογραφικής μηχανής και τροχή με αντίζυγο. Η τυπική εφαρμογή Fly του DJI είναι πιο περιορισμένη από ό,τι συνήθως για το Avatar, με μόνο 3 μενού στα οποία μπορείτε να αποκτήσετε πρόσβαση. Οι ρυθμίσεις της κάμερας που εμφανίζονται στο κάτω μέρος της οθόνης, ένα μενού συντόμευσης στο επάνω μέρος και ένα κύριο μενού είναι όλες εύκολα προσβάσιμες και πλοηγήσιμες με ένα πάτημα 2 δακτύλων. Επειδή το Avatar έχει ενσωματωμένους προφυλακτήρες προπέλας, απαιτεί μόνο 2 αισθητήρες ανίχνευσης εμποδίων στο κάτω μέρος που καθορίζουν εάν οι συνθήκες στο έδαφος είναι κατάλληλες για προσγείωση. Υπάρχουν 3 διαφορετικοί τρόποι πτήσης διαθέσιμοι για τη λειτουργία του Avatar. Η κανονική λειτουργία σας περιορίζει σε ταχύτητα 28,8 χιλιόμετρων την ώρα. Είναι εύκολο να φρενάρει, ενώ το GPS επιτρέπει στον drone να αιωρείται στη θέση. Η λειτουργία Sport σχεδόν διπλασιάζει την ταχύτητα στα 50,4 χιλιόμετρα την ώρα. Η χειροκίνητη λειτουργία, η οποία μπορεί να ενεργοποιηθεί μόνο με το τηλεχειριστήριο FPV2, ανεβάζει τη μέγιστη ταχύτητα στα 96,5 χιλιόμετρα. Είναι σημαντικό να τονιστεί ότι θα πρέπει να εξασκηθείτε με έναν προσομοιωτή πριν μπείτε στη λειτουργία manual. Στις λειτουργίες κανονική και sport μπορείτε ακόμα να φρενάρετε και να αφήσετε τον drone να αιωρείται στη θέση. Η λειτουργία manual καταργεί όλους τους περιορισμούς πτήσης και είναι εύκολο για τους αρχάριους να χάσουν τον έλεγχο, εάν δεν είναι επαρκώς προετοιμασμένοι. Ευτυχώς η νέα λειτουργία Turtle είναι εκεί για να βοηθήσει. Εάν το drone σας τύχει να προσγειωθεί στο έδαφος ανάσκελα, μπορείτε να το αναποδογυρίσετε χωρίς να χρειαστεί να το σηκώσετε φυσικά. Το Find My Drone, μια λειτουργία που σας βοηθά να εντοπίσετε ένα χαμένο ή πεσμένο drone, είναι επίσης μια χρήσιμη λειτουργία. Η νέα προσφορά της DJI αξιοποιεί μια αγορά ανθρώπων που θέλουν να πετάξουν FPV, αλλά που μπορεί να έχουν αποτραπεί στο παρελθόν δεδομένου του όγκου της τεχνικής προσπάθειας που απαιτείται για την πραγματοποίησή του. Το Avatar είναι συναρπαστικό στη λειτουργία του και η ύπαρξη μιας λύσης εκτός συσκευασίας είναι ελκυστική. Με μερικές βελτιώσεις, ιδιαίτερα μια αθόρυβη λειτουργία, η DJI θα μπορούσε να δημιουργήσει μια ασυναγώνιστη προσφορά FPV.